Για τον Βούλγαρο με το SX το 200. Μπράβο. Νάτος ο Βλάκας. Πάρε Χάρκα Αλάνη. Πάρε, σιγούσταρε, πάρε, έτσι αγουστάρει. Συγχαρητήρια, πολύ ωραίος. Συγχαρητήρια. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Μπράβο Βούλγαρε, ωραίος. Κάνεις περήφανη την πατρίδα σου. Και μπαίνει και το ε30. Μπαίνει ο Τάσος ο Χάρκας ο πρώτος στη βαθμολογία, κυρίες και κύριοι, για φέτος. Και από ό,τι φαίνεται θα βγει και πρώτος. Ακούτε το εξακύλινδρο το μοτέρ. Έμπα! Ο Βούλγαρος κάνει δηλώσεις μόνο παπα λέει οι Γερμανοί. Για να δούμε τον Τάσο το Χάρκα που είναι ο πρώτος στη βαθμολογία για φέτος. Για να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Για να δούμε το Χάρκα την προσπάθεια. Μεγάλο είναι το suspense. Ο Χάρκας πάλι κοντά στο φράχτη πηγαίνει. Δεν είναι καλό το σημάδι αυτό. Κάνε πίσω. Ο Τάσος ο Χάρκας πολύ ωραία. Πολύ ωραία ο Τάσος ο Χάρκας περνάει από πρώτο στο κλίπι. Αυτό είναι το πρώτο που είναι ωραία. Το γυρίζει ωραία. Φωνάζουνε τα κοριτσάκια της Εξέδρας, φωνάζουνε για τον Τάσο το Χάρκα. Τι βρίσκει το παιδί ρε μαλάκα, τι να κάνω. Εδώ βλέπετε του Χάρκα την προσπάθεια, πολύ καλή προσπάθεια του Χάρκα, μπράβο. Μπράβο στον Τάσο το Χάρκα. Φέτος είναι πολύ στα πάνω του και δείχνει πάντα ότι θα είναι ο πρωταγωνιστής σε όλες τους αγώνες που γίνονται. Μπράβο, μπράβο. Του φεύγει λίγο, μπαίνει λίγο μέσα στο χώμα, ακουμπάει λίγο τα χέρια. Όπα,